Ναι, καλησπέρα. Ο κύριος Σαμαράς Ηλίας. Από του Κωνσταντίνου της Αναστασίας, παρακαλώ. Μάλιστα. Τηλεφωνώ, δεν ξέρω αν με ξέρετε, Στέλιος Πράπας λέγομαι. Στέλιος Πράπας. Όχι, δεν το ξέρω. Τηλεφωνώ εκ μέρους από τα... Είμαι προϊστάμενος εκεί στο νομό Θεσσαλονίκης. Ορίστε. Από τα Τζινέτ Θεσσαλονίκης είμαι ο προϊστάμενος όλων των Τζινέτ της αλυσίδα. Το όνομα σας? Στέλιος Πράπας. Ναι, ναι. Δεν ξέρω αν με ξέρετε. Ναι. Σίγουρα δεν με ξέρετε. Ναι, έχω μάθει ότι δούλευες πριν κάμποσο καιρό σε κάποιο κατάστημα Τζινέτ σαν υπεύθυνος στο ταμείο. Και έχω μάθει ότι έχεις κάνει κάτι παραποντιές, κάτι αλητίες. Ξέρεις πιστεύω γιατί λέω. Κάνω ότι έχω κάνει τι? Κάποιες δρομοδουλειές εκεί πέρα δεν πήγαινες να δουλεύες αλλά δεν δουλεύες, έξινες στα αρχίδια σου. Τον έπαιζες με λίγα λόγια και για να παίζεις τσάμπα, έτσι. Αυτό είναι απατεωνιά, κλεψιά. Ναι, καταλαβαίνετε τι λέτε. Το θέμα μας είναι όμως ότι εγώ ακόμα δουλεύω στο Τζινέτ και ακόμα υπάρχει στο Τζινέτ. Και ακόμα κλέβεις. Δεν έχει κανένα πρόβλημα με την πάρτι μου, οπότε τώρα τι μου λες εσείς δεν με ενδιαφέρει. Έχω εγώ πρόβλημα όμως, είναι κλοπή να πούμε, γιατί να παίζεις τσάμπα, ξέρεις, στα αρχίδια του τζαμπατζίδες δεν θέλω εγώ στη δουλειά, θέλω νοικοκυρεμένα πράγματα. Ωραία, θέλατε εσείς να δουλέψετε τότε. Θα έρθω εγώ να δουλέψω και θα σου μάθω πώς δουλεύουν. Όχι που έχεις το πουλί σου όλη μέρα εκεί, θα πάρω και τον υπεύθυνο εκεί στα Τζινέτ που δουλεύεις, άμα μη σε ξαναφήσεις να παίζεις τσάμπα. Εντάξει, με χαρίς. Να δουλεύεις ρε, να δουλεύεις. Τι το πέρασες να πούμε, καφενείο. Πας εκεί παίζεις, πώς βλέπεις τσάντες ρε. Μαδικιστήρια. Όλο κάνουν strike και τέτοια να πούμε. Μαδικιστήρια. Ντροπή, ντροπή. Άκουσε εκεί. Να παίζει, εμείς δεν θα παίξουμε καθόλου. Και εμείς ανθρώποι είμαστε, του Θεού. Λοιπόν, μειώνει το μισθό σου να πούμε. Μειώνει το μισθό σου. Μειώνει το μισθό σου. Δεν ακούς. Λοιπόν, πότε πιάνεις δουλειά, πότε ξαναδουλεύεις. Του χρόνου δεν θα ξαναδουλέψεις ρε. Θα σε στείλω να καθαρίζεις τις τουαλέτες. Σαν Τζινέτ εκεί. Θα τις καθαρίζεις, μπράβο. Όποια σχέση θα σκουπίζεις κιόλας. Εσύ είμαι... Σου είπα, Στέλιος Πράπας, δεν ξέρω αν με ξέρεις. Ρε βούλα ρε, δεν υπάρχει και προϊστάμενος Θεσσαλονίκης. Υπάρχει, σου λέω, εγώ είμαι ο ίδιος, αυτοπροσώπος. Όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Ωραία. Λοιπόν, από... από σε... Το για ύπνο, από Σεπτέμβριο σε θέλω στη δουλειά, όχι να κάθεσαι όλη μέρα για το πέσει εκεί στο Τζινέτ. Εκμετάλλευσε, εκμετάλλευσε! Αλήθεια! Αυτό μου σου λέω εγώ, Κακομαθημένα! Καλά ρε, ξέρετε, καλή, παιδιά. Πέσε για ύπνο γιατί αύριο δουλεύεις.